Πάντως θεωρώ ότι χρειάζεται να είσαι πολύ συγκεντρωμένος σε αυτό που κάνεις και λίγο να κόβει το μυαλό σου, να μείνεις αφηρημένος, να εστιάζεις στη δουλειά σου. Και είναι καλό για τα παιδιά. Εσύ βασικά είσαι χημικός, αν δεν κάνω λάθος. Γεωπόνος, συγγνώμη. Γεωπόνος. Δεν έχεις δηλαδή επαφή με τα παιδιά ή έχεις. Πέρα από την κόρη μου, όχι. Πέρα από την κόρη σου. Ναι, πώς είχα την ήσουν σε σχόλιο, είπα περιπτώσει, λάθος. Είναι καλό τα παιδιά να ασχολούνται, να καταπιάνονται με αυτές εδώ τις κατασκευές και όχι βεβαίως με όπως λέει η γυναίκα μου που είναι νηπιαγωγός, λεπτή κινητικότητα. Ναι, ακριβώς. Θα ξέρεις σαφώς πολλά περισσότερα. Να ασχολούνται τα παιδιά με τις κατασκευές, να απομακρυνθούν και από τον υπολογιστή και από το διαδίκτυο και από όλα αυτά που τα έχουν, το μυαλό τους έχει ξεφύγει τελείως. Ασχολούμενος κανείς με αυτό το χόμπι δεν απομακρύνεται από τον υπολογιστή, από το διαδίκτυο. Εγώ θα κάνει αυτό που λέμε καλή χρήση, ψάχνει πληροφορίες για αυτό που φτιάχνει, ανταλλάσσει απόψεις με άλλους ανθρώπους. Το διαδίκτυο βοηθά. Δημιουργούνται πάρα πολλά φόρουμ γύρω από το μοντελισμό που ανταλλάσσονται απόψεις, βοήθεια για οτιδήποτε θέμα παρουσιαστεί. Από το πολύ μικρό θέμα της προμήθειας κάποιων υλικών και εργαλείων μέχρι το πώς να φτιάξουμε ένα μοντέλο, τα προβλήματα που συναντάμε κατά την κατασκευή. Κάνει μια έρευνα το παιδί, μορφώνεται, καλλιεργείται. Κανονική βιβλιογραφική αναφορά. Κανονική βιβλιογραφία. Ξέρεις, καμιά φορά τα παιδιά βαριούνται εύκολα, τα παρατάνε εύκολα, γιατί είναι μαθημένα στο εύκολο, στο γρήγορο, στο έτοιμο. Εκεί είναι ο ρόλος του ενήλικα. Στο να μην το αφήσει να βαρεθεί, στο να το παροτρύνει να συνεχίσει. Και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και εμείς στο συνδεσμό με τα παιδιά που έρχονται. Σιγά σιγά να τα βάλουμε σε αυτή τη λογική. Είναι για αγόρια περισσότερο και για κορίτσια. Κυρίως απευθύνεται σε αγόρια. Όμως κανείς δεν μπορεί να απαγορεύσει και σε ένα κορίτσι να πιάσει φερρυπίν, να βάψει μια φιγούρα ή να φτιάξει ένα κουκλόσπιτο ή οτιδήποτε άλλο. Αυτά θέλω να δω. Έτσι, κινητοποίηση. Αυτά εδώ τι είναι? Αυτά είναι ουσάρι πις του 19ου αιώνα. Τα πιάνω, μην τα χαλάσω. Όχι, δεν τα χαλάσω. Αυτά εσύ τα κάνεις, δηλαδή τα έχεις φτιάξει εσύ, τα έχεις χρωματίσει. Ναι. Τα παίρνετε έτοιμα δηλαδή και τα χρωματίζετε. Και αυτά είναι σε μια γκρι μορφή. Αν δείτε όμως λεπτομέρειες που έχει, ελάτε να δείτε τώρα μαζί μου εδώ πέρα. Κωστά. Δείτε εδώ και το παντελόνι άλλο χρώμα, είναι πολύ μικρούλια. Είναι 72 φορές μικρότερα από το πραγματικό. Το σπαθί άλλο χρώμα, με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια. Μπουκαλάκι δίπλα για να δούμε πόσο είναι το μέγεθος. Το μέγεθος, γιατί μεγέθη μιλάμε, έτσι. Φοβερή λεπτομέρεια. Αυτό δηλαδή θέλει λεπτοδουλειά, θέλει να βλέπεις βέβαια καθαρά και πραγματικά ψυχοθεραπεία. Είναι βαμμένα με αυτό. Δεν είναι με πινέλος. Και πώς γίνεται, ναι, με αυτό φαντάζομαι όλο το βάφεις. Αυτά εδώ τα εργαλεία μπορούν να βγάλουν μια δέσμη χρώματος που μπορεί να έχει το πάχος της τρίχας σου. Τόσο λεπτά βάφουνε. Α, ναι. Για να το δω λίγο. Μάλιστα. Αερογράφος λέγεται. Ναι. Μάλιστα. Δεν έχω ξαναδεί. Έχω ακούσει μόνο. Πολύ ωραία. Πού γίνονται μαθήματα μοντελισμού στις αίρες και αν Εκεί στο σύνδεσμό μας, στο κατάστημα αυτό όπου υπάρχουν τα υλικά, ευγενικά μας παραχωρεί το χώρο κάθε Σάββατο απόγευμα στις 6. Όπου καθόμαστε, πίνουμε τον καφέ μας μέχρι τις 9 η ώρα, μπορούν και οι γονείς να έρθουν. Κάθε πότε είπαμε? Κάθε Σάββατο το απόγευμα στις 6 η ώρα. Κάθε Σάββατο στις 6 η ώρα. Δηλαδή για κάποια παιδιά που θέλουν να ασχοληθούν με το μοντελισμό, είναι πάρα πολύ ωραία σχολεία, είναι πάρα πολύ ωραίο χόμπι, πολύ ενδιαφέρον και έχουμε και διακρίσεις εδώ σεραϊκού ενδιαφέροντος και θα σας πούνε και οι άνθρωποι που έχουν λάβει μέρος σε μεγάλες διοργανώσεις και την εμπειρία τους και πώς γίνεται σιγά σιγά, γιατί φαντάζομαι ένα παιδί θα δυσκολευτεί σε πρώτη φάση, δεν είναι Θωμά? Όπως σου είπα, εκεί είναι και ο ρόλος του γονέα, να μην το αφήσει να τα παρατήσει, να το παροτρύνει μαζί με εμάς, να το παροτρύνει και αυτός. Τώρα έχεις ξεκινήσει κάτι να φτιάχνεις στο σπίτι? Ναι, διάφορα. Τι δηλαδή? Ποτέ κανείς από εμάς δεν φτιάχνει ένα μοντέλο. Φτιάχνει ένα. Ασύγχρονος κάνεις πολλά πράγματα. Κάποια στιγμή δεν του πηγαίνει, το αφήνει στην άκρη, πιάνει κάποιο άλλο, μετά το ξαναερωτεύεται εκείνο που ξεκίνησε, το επαναφέρει στον πάγκο του και έτσι προχωράνε οι δουλειές. Περίπου τώρα τι φτιάχνεις? Γι' αυτό και παίρνει τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα για να ολοκληρωθεί μια δουλειά. Εσύ γενικώς από μικρό σου άρεσαν αυτά τα πολεμικά, τα άρματα μάχης? Πάντα μου άρεσαν τα αεροπλάνα. Ναι. Πάντα. Κατά κύριο λόγο ασχολούμαι με αεροσκάφη. Η οικογένεια τι λέει, σύζυγος και το παιδί? Υπομονή. Υπομονή. Κάνει υπομονή. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Θα ήθελα να πω ότι βεβαίως, σε λίγο καιρό ο σύλλογος μας θα μετεγκατασταθεί και θα σας καλέσουμε στις καινούργιες μας εγκαταστάσεις να τις δείτε. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο, με μεγάλο χώρο, πολλούς πάγκους εργασίας. Πού θα είναι? Θα είναι εκεί στην εκκλησία του Τιμίου Σταυρού κοντά. Α, μάλιστα.
Θέλεις μεγάλους πάγκους εργασίας βεβαίως. Για τον καθένα χρειάζεται ένας χώρος περίπου στο 1 τετραγωνικό μέτρο. Δεν θέλει πάρα πολύ χώρο. Εντάξει, να σκεφτείτε ότι στα σπίτια μας δεν έχουμε το χώρο για να τα έχουμε μονίμως απλωμένα. Αναγκαζόμαστε να τα μαζεύουμε σε κάποιο ντουλάπι, να τα ξαναβγάζουμε. Οπότε ο χώρος περίπου 1 τετραγωνικό μέτρο είναι αρκετό για να ασχοληθεί κανείς. Βεβαίως, θα περιμένουμε πρόσκλησή σας, να έρθουμε να σας γνωρίσουμε, να μάθουμε και έτσι να γνωρίσουμε μικρούς φίλους του συνδέσμου και να τους βλέπουμε να φτιάχνουν πολύ όμορφα πράγματα. Θα κάνουμε και μία έκθεση όπου θα έχουμε και τις δικές τους δημιουργίες. Και τις δικές σας θέλουμε να δούμε, για να τις πάρετε από τις βιτρινούλες των σπιτιών σας, να τα εκθέσετε έτσι τα πολύ ωραία πράγματα που έχετε κάνει, για να τα θαυμάσουμε εμείς που δεν γνωρίζουμε πολλά πράγματα για το μοντελισμό. Σήμερα όμως πήραμε μια γεύση. Εύχομαι να πήρατε μια γεύση από αυτό. Ελπίζω να πήραμε μια γεύση, κυρίως οι γυναίκες αλλά και οι μανούλες που θέλουν τα παιδιά τους να ασχοληθούν έτσι με αυτό το πολύ δημιουργικό χόμπι. Θεμά, μου ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια στην ημέρα σου και καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά στα Και πάντα μετάλλια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, εμείς θα πάμε τώρα σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε με διακόσμηση, προτάσεις, λύσεις για μικρούς χώρους παιδικών δωματίων που πρέπει να φιλοξενηθούν 2,3 παιδιά σε ένα μικρό υπνοδωμάτιο. Υπάρχει λύση, υπάρχουν πολλές λύσεις, αρκεί να ξέρουμε τον τρόπο. Τον τρόπο θα το μάθουμε σε λίγο με τη Μαρία Ναούμ.